Παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Συγγνώμη για το κατάλληλο της ώρας, είναι αργά, αλλά έχω ένα πρόβλημα με το μηχάνημα. Δεν σας καταλαβαίνω. Με το μηχάνημα έχω πρόβλημα. Μην κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις. Έχω πρόβλημα με το μηχάνημα και έχω δώσει προκαταβολή. Και έχει εγγύης. Ποιος είστε? Έχει εγγύης, είμαι πελάτης της εταιρείας. Και έχει εγγύης. Κανονίστε να μου παρέχετε τις υπηρεσίες που λέτε. Εμένα χάλασε το μηχάνημα στις 2 πρώτες μέρες. Λέει ότι καλύβει η εγγύηση. Πώς? Για ξαναπείτε μου. Λέω υπάρχει θέμα με το μηχάνημα. Ποιο μηχάνημα? Με κοροϊδεύετε δα. Με κοροϊδεύετε. Ποιο έχετε καλέσει? Το μηχάνημα, υπάρχει πρόβλημα με το μηχάνημα. Βάζεις μέσα το δάχτυλό σου και μόνο που δεν στο γδέρνει. Και εγώ είχα πληρώσει και πέρα, είχα πληρώσει λεφτά. Γελάς. Κοροϊδεύεις, γελάς. Σου φαίνεται αστείο. Έτσι θα συμπεριφέρεστε. Άκου για το μηχάνημα. Πώς θα δουλέψει? Έτσι θα συμπεριφέρεστε στους πελάτες. Ακούς? Θα μου μιλάτε στον πληθυντικό πως σας μιλώ. Για ξαναπέστε μου. Θα μου μιλάτε στον πληθυντικό πως σου μιλώ. Στον πληθυντικό. Ωραία. Ακούτε? Σας ακούμε, πείτε μας. Αφού μ' ακούτε πολύ? Μια ολιά χτυπά στα αυτή μου, αλλά τέλος πάντων. Πες μου. Ωραία. Το μηχάνημα είναι στην πρίζα? Το μηχάνημα είναι απαξά πάντως στην πρίζα. Το τσεκάρω εγώ καθημερινός. Καθημερινός. Ωραία. Έχω μια εντύπωση. πληρώσει τη ζωή? Περίμενε. Έχω μια εντύπωση ότι ρωνεύεσαι την προφορά μου. Είναι Όχι, ιδέα μου. λίμωνο. Ή ξύπνησα με νευράκια εγώ ή το κάνεις? Όχι, λίμωνο. Εγώ μια χαρά είμαι. Άντε μπράβο. Τι ζώδιο είσαστε? Πες μου, δεν θα κάνουμε το μηχάνημα. Και υπάρχουν Καταρχάς- προβλήματα πολλά. Καταρχάς πείτε μου αν είναι WhatsApp και χρεώνομαι. Είναι WhatsApp ή δεν είναι? Αλλά, Το αμέ, νούμερό σου είναι WhatsApp. Κανόνισε να πάω για μαλλί και να βγω και γουλί. Κανόνισε. όχι, όχι, λίμωνο. Κανόνισε. Και θα έχουμε μετά άσχημα ξεμπερδέματα. Λοιπόν, εξήγησέ μου, θα γίνει το μηχάνημα. Ανακύκλωση. Την πρίζα εγώ το έχω στην πρίζα. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ να κάνω. Μπορώ να παίξω με τα κουμπάκια του. Έχει χαλάσει. Σου λέω μόνο τα δαχτύλια μου που δεν δέρνει. Να σας δώσω ένα τηλέφωνο να καλέσετε. Με σένα εξηγείς καθαρό πως εσύ ήσουν που είχα μιλήσει η πολίτρια. Με σένα εσύ θα μου το εξηγείς. Εσύ θα μου Όχι, κάνεις. δεν είμαι πολίτρια. Δεν θέλω εγώ νούμερα άλλα. Θα μου λύσει το πρόβλημα. Δεν είμαι κι εγώ βλάκας να παίρνω τηλέφωνο δεξιά και αριστερά, χρεώνομαι. Θα μου λύσει το πρόβλημα, θα πάω και θα κάνω μήνυση. Ωραία, Ξεκαθαρισμένα κάντε ξέρω. μου μήνυση. Αφού δεν ξέρω, τι να σας πω, ψέματα. Κάντε μου μήνυση. Πες μου ένα νούμερο, άντε, πες μου το νούμερο, δεν θα γεννώ. Πες μου το νούμερο. Είναι πασίγνωστο το νούμερο. 11888. Αν αρχίσω κι εγώ τις ηρωνίες, θα μας πάρει η νύχτα. Πες μου, δεν μπορώ να κάνω. Την πρίζα το έχω, δεν μπορώ να πατήσω. Μόνο αυτό τον αριθμό ξέρω, δεν θυμάμαι άλλον. Πες Είναι ο μου, μόνος δεν που θα θυμάμαι. κάνω. Το θέμα είναι σοβαρό. Θα καταλήξω με άσχημα. Όχι, εκεί κι αν δεν βρείτε, όχι, ξαναπέστε με. Πες μου το νούμερο κανένας εχθρούς του κάνω πλακάντε. Πολύ το καθυστερούμε. 11888. Απευθυνθείτε εκεί. Αν δεν βγάλετε άκρη, ξαναπάρτε με. Κάτσε να σου δώσω πάει το φίλο μου που κατέχει. Περίμενε. Α, δεν μπορώ να θέλει κύριε Φίτρος. Έλα, το πολύ καθυστερούμε. Εγώ και ο φίλος μου δεν μπορούμε πλέον με το μηχάνημα. Δεν βγαίνει το μηχάνημα. Αν μπορείς κάνε κάτι. Εσύ γυναίκα καταλαβαίνόμαστε. Αν μπορείς κάνε κάτι με το μηχάνημα. Δηλαδή δεν γίνεται εμείς να πληρώνουμε. Να πληρώνουμε. Άκουμε. Δεν γίνεται εμείς να πληρώνουμε πακτολούς χρημάτων και να μετά μην ανταποκρίνετε στις ανάγκες μας. Κάτι πρέπει να κάνετε εσείς που είστε επιχείρηση νομίζω. Λοιπόν, πείτε μου. Έχετε δίκιο σε αυτό, έχετε δίκιο σε αυτό, βέβαια. Στην πρίζα το έχω ανελιπώς, αλλά δεν δουλεύει. Δηλαδή προσπαθούμε για εκεί πέρα εμείς να βάλουμε το μηχάνημα και θέλω εγώ να το βάλω το παίξω και δεν με ικανοποιεί, δεν δουλεύει. Δεν πάλετε, όπως λέει το μενού, το manual. Δεν πάλετε. Δηλαδή δεν μπορώ. Εμείς πληρώσαμε ένα κάρο λεφτά εκεί πέρα. Ωραία. Κλείστε και ξαναπάρτε με σε 20 λεπτάκια για να σας απαντήσω. Το θέμα είναι ότι θα απαντήσετε σίγουρα, τότε μην με κοροϊδεύετε. Δηλαδή υπάρχει ζήτημα εδώ Πότε πέρα. ποια είμαστε. Πώς?
Μα παιδιά είμαστε να κοροϊδευόμαστε. Κανόνισε, κανόνισε. Ξέρω και θα σκόνει ζημιά. Εγώ είμαι πολύ κατίνα. Ό,τι νομίζετε, ο καθένας όπως στρώνει. Έχετε εκεί πέρα κάποιο αγόρι, ακούω κάποιο αγόρι. Μπορώ να συνοηθώ εκεί πέρα, μήπως κάνω κατάσταση, μήπως βρω τη λύση. Δεν σας άκουσα, συγγνώμη. Υπάρχει κάποιο αρσενικό εκεί πέρα, κάποιος επιβίτορας να μου Είναι μιλήσει. δικός μου αυτός, άσον. Είσαι ζηλιάρα. Είναι πάρα πολύ. Είμαι ωραίος, παιδί μου. Εγώ είμαι ωραίος στην εμφάνιση, αλλά δεν θα στον κλέψω, μωρή και εσύ. Έχω αγόρι εδώ πέρα. Αν μπορεί να ξενοηθούμε, να με βοηθήσει. Για το μηχάνημα ή για το αγόρι τώρα θες να Το μιλήσουμε. μηχάνημα, ένα αρσενικό ξέρει από αυτά, από μερεμέτια. Μπορεί να με βοηθήσει. Α. Δώσ' μου τον μωρή Ωραία. και εσύ θα στο φάω αμέσως. Θέλετε να με καλέσετε πάλι. Όχι, δώσ' μου τώρα το αρσενικό. Εγώ το μυρίζω το αρσενικό. Το μυρίζω, είναι εκεί πέρα. Το μυρίζω το αρσενικό. Θα μου το δώσεις τώρα το αρσενικό. Άντε. Ντρέπετε. Κοκκινίζει τώρα, μην φοβάσαι, δεν το φάω μωρέ κι εσύ. Ντρέπετε. Δεν Αρνείτε. Εγώ είμαι καλό παιδί. Έχει πέρα τίποτα άλλο, ρε παιδί μου, κάποιο που να ξέρει. Εσύ δεν με ικανοποιεί. Υπάρχει κάποιο εκεί πέρα που να ξέρει, έχει παραπάνω γνώση. Συγγνώμη κιόλα, αλλά δεν είσαι τόσο καλή. Δεν ξέρει. Εντάξει, παίρνετε από WhatsApp. Μήπως. Πώς? Καλείτε από WhatsApp, γιατί εδώ που έχετε καλέσει δεν είναι WhatsApp. Μήπως και χρεώνεστε. Ηρωνίες τώρα και κοροϊδίες σε τα μας μωρή. Όταν εσείς πηγαίνατε, εμείς ακόμα δεν είχαμε ξεκινήσει. Την κάτω τι την έχει πάει τώρα. Και μετά ξαναπάνε μαμά τα γεια.